όπου όπως είπε ως το τέλος του χρόνου θα κινητοποιηθούν και θα δοθούν στην αγορά κονδύλια μέσω του ΕΣΠΑ της τάξης των 4,5 δισεκατομμυρίων ευρώ. Ο κύριος Σταθάκης, Δήμητρα, ρωτήθηκε και για τον νόμο, μάλλον για το νομοσχέδιο και για τη συζήτηση από τη ρύθμιση των κόκκινων δανείων. Διευκρίνησε ότι δεν θα κατατεθεί ως το τέλος Οκτωβρίου, όπως περιμέναμε μέχρι τώρα, ότι θα κατατίθεται το νομοσχέδιο. Είπε ότι είναι σε εξέλιξη η διαπραγμάτευση με τους θεσμούς και όταν ολοκληρωθεί η διαπραγμάτευση θα κατατεθεί το νομοσχέδιο, ενώ απαντώντας σε ερώτηση αν θα δοθούν κόκκινα δάνεια σε επιχειρηματικά κεφάλαια του εξωτερικού προς αξιοποίηση, ο κ. Σταθάκης είπε ότι η υπόθεση όλη είναι σε διαπραγμάτευση και όταν κλείσει η διαπραγμάτευση θα είναι σε θέση να απαντήσει για τα περαιτέρω. Σε ευχαριστούμε πολύ, Πινελόπη. Καλό βράδυ. Συνάντηση με την Πανελλήνια Συντονιστική Επιτροπή Αγροτών και Κτηνοτρόφων θα έχει την Τετάρτη ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, ανοίγοντας έτσι τον κύκλο των συναντήσεών του με εκπροσώπους των αγροτών από όλη τη χώρα. Να δώσουμε τον λόγο στη Δήμητρα Κυριαζή. Δήμητρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Δήμητρα, και σε εσένα, κυρίες και κύριοι. Το φορολογικό των αγροτών, παρόλο που δεν είναι στο πρώτο πακέτο των προοπτωμένων, δίνεται λίγος χρόνος ώστε να γίνει έτσι διάλογος που ξεκινάει την Τετάρτη, όπως προανέφερες, με στόχο να βρεθεί, όσο φυσικά αυτό είναι εφικτό, κοινός τόπος. Ο Υπουργός και η κυβέρνηση προσπαθούν να αμβλύνουν τις οδυνηρές ούτως ή άλλως επιπτώσεις, με ενδεχόμενες ελαφρύνσεις που θα προκύψουν από τον ορισμό του κατά κύριο επάγγελμα αγρότη και την τήρηση βιβλίων εσόδων εξόδων. Πάντως υπάρχει αναστάτωση στον αγροτικό κόσμο της χώρας, είναι αποφασισμένη για κάθε μορφή κινητοποίηση, Δήμητρα, ακόμη και αυτή της καθόδου στην Αθήνα. Ήταν χαρακτηριστική συνεδρίαση χθες και στη Ενώδη στην νίκη της Λάρισσας, όπου αποφασίστηκαν